τελευταία έχουμε τον αέρα, έχουμε τον κορονοϊό, αλλά τελικά αν είμαστε όλοι εδώ μαζί για να γιορτάσουμε αυτήν την υπέροχη γυναίκα, μία πολύ ιδιαίτερη καλλιτέχνηδα, την Αλεξάνδρα Αθανασιάδη. Λοιπόν, είναι μια βραδιά γιορτής. Είχα τη μεγάλη χαρά και τιμή να επιμεληθώ αυτή την έκθεση, μια αναδρομική έκθεση όπου θα μπορέσετε να δείτε έργα της Αλεξάνδρας από τα 50 χρόνια δημιουργικής της πορείας. Της ευχόμαστε πολλά πολλά άλλα, πολλές τέτοιες όμορφες εκπλήξεις. Η έκθεση όπως θα δείτε ή έχετε ήδη δει είναι θεματική, γιατί θέλαμε να αναδείξουμε αυτές τις ιδιαίτερες θεματικές που έρχονται και ξανάρχονται στο έργο της Αλεξάνδρας, χωρίς όμως να παραλείψουμε και μερικά έργα τα οποία παρουσιάζονται για πρώτη φορά εδώ και 30-40 χρόνια σε μερικές περιπτώσεις. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε, που μας κάνατε και φέτος αυτή τη τιμή. Να περάσετε όμορφα και αν έχετε βέβαια οποιαδήποτε ερώτηση σχετικά με τα έργα, είμαστε εδώ. Το τελευταίο μεγάλο ευχαριστώ το χρωστάω στη φοβερή μας ομάδα. Θα δεν θα δώσω όλα τα ονόματα βέβαια, αλλά πρέπει οπωσδήποτε να αναφέρω τους σκηνογράφους μας, τον Ανδρέα Γεωργιάδη και τη Βιβί Γερολυμάτου. Και τέλος βέβαια την ίδια την Αλεξάνδρα. Ένα μάθημα ζωής για μένα αυτή η συνεργασία. Θα συνεχίσω βέβαια εγώ να σε παρακολουθώ με μεγάλο ενδιαφέρον και ευχαριστώ από το βάθος της καρδιάς μου. Καλό βράδυ. Να πω και εγώ ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους σας που ήρθατε εδώ. Είναι τεράστια τιμή και συγκίνηση για μένα το ότι δείχνω σε αυτό το μουσείο που έχουν δείξει όλοι αυτοί που θαυμάζουν και είναι πραγματικά σταθμός ζωής για μένα. Σας ευχαριστώ πραγματικά, Φλωρέ, Μαρία, Κυριάκο, όλους εσάς, σας ευχαριστώ και όλους όσοι με βοηθήσατε. Είναι πάρα πολύ. Θα πω μόνο ότι Ανδρέα και Βιβί ήταν καταπληκτική αυτή η εμπειρία με τη Μαρία. Έντουτ, αγαπημένη μου Έντουτ, τόσα χρόνια με στηρίζεις και με συμβουλεύεις και πρέπει να σου το πω ευχαριστώ. Και ο Ζακ, merci d'être là. Δημήτρη, σε ευχαριστώ για πάντα που είσαι εκεί. Όλους αυτούς που αγαπώ και με αγαπάτε και που ήρθατε. Ελπίζω ότι θα σας αρέσει η έκθεση. Δεν θα πω παραπάνω γιατί ελπίζω ότι η δουλειά μου μιλάει από μόνη της. Σας ευχαριστώ και πάλι.